Κυρία μου, η κούλα παίρνει χαρακτήρα τσουνάμι. Γίνεται εφιάλτης του κάθε άντρα πια, το διαπίστωσα. Είναι αλήθεια ότι έχει χτυπήσει ξανά στη ζωή μου άντρας με πρόβλημα από γυναίκα ονόματι Κούλα? Ναι, Ανίτα, ναι. Την οποία κούλα αυτό δεν την έκανε? Την έχω ανεβάσει σε γόνδολα στην Ιταλία. Την έχει ανεβάσει σε γόνδολα. Την έχω ανεβάσει, θα γελάσει και το κοινό. Στο Μόναχο, σε τρίκυκλο ποδήλατο και να μας κάνει βόλτα μέσα στο Μόναχο. Ο Χριστός και Παναγία. Δεν την έλειπε τίποτα. Αυτά είναι τα βασικά μιας γυναίκας. Τρίκυκλο στο Μόναχο και γόνδολα στη Βενετία. Έτσι και τα κάνεις αυτά, τελείωσε η ζωή σου. Τι άλλο θέλει μια γυναίκα πια? Η άλλη γυναίκα εδώ τι πρόβλημα έχει? Δες φάτσα εδώ, δες. Θέλει να μου πάρει μέτρα για να με βάλει στο φέρετρο όταν πεθάνω. Πού τους βρίσκει η Παναγία μου? Θέλει να μου πάρει τα μέτρα. Για να είναι έτοιμος, να με βάλει μέσα. Συγγνώμη, έχει κάποια σχέση, δουλεύει σε γραφείο? Ναι, εργάζεται σε γραφείο τελετών. Εσύ που με βλέπεις τώρα, από πού να κοιτάξω? Όπου γουστάρεις, κοίτα. Από πού με βλέπεις εσύ τώρα? Είσαι αχάριστος, ελεεινός, υποκριτής, σαδιστής, μαζοχιστής. Και μαζοχιστής. Έτσι τώρα. Αυτό είναι πολύ βασικό από αυτό το τελευταίο. Δηλαδή στο είπες στα ίσα ότι θέλει να πάρει? Μου το είπες στα ίσα. Την αρχή, κάτσε μισό λεπτό. Βάλτε την αρχή. Γιατί γελάγαν και δεν προσέξαν. Πάμε ξανά το. Και τι σου είπε? Δηλαδή στο είπες στα ίσα ότι θέλει να Μάλιστα, πάρει? μου το είπες στα ίσα. Μου τα έχει πάρει κιόλας τα μέτρα. Είναι σαδιστής, είναι υποκριτής και μαζοχιστής. Αλλά είναι πάρα πολύ τυπικό στη δουλειά του παρόλα αυτά. Πάρα πολύ. Να λέμε τη μαυρέλικια. Είσαι ψεύτης, υποκριτής, μαζοχιστής. Αντιπρόσωπος και υποκριτής. Αντιπρόσωπο. Κύριε Δημήτρη, ναι κύριε Δημήτρη. Μισό λεπτό ρε παιδί μου, να το αντιμετωπίσω. Είναι και αντιπρόσωπος. Όχι διπρόσωπος, αντιπρόσωπος. Ναι κύριε Κάσε Δημήτρη. λίγο και εσύ, περίμενε. Δάσε λίγο. Είναι και αντιπρόσωπος, περίμενε ρε παιδιά. Δεν αντιμετωπίζετε εύκολα αυτό το πράγμα. Για δώσ' το. Ναι κύριε Δημήτρη, ναι κύριε Είσαι Δημήτρη. μυαλέρο. Ποιος στον κόρφο μου? Εντάξει, να ηρεμήσουμε λίγο, θα έλεγα. Τι κάνεις ρε με αυτήν εκεί που κάθεσαι, Θα έξαλλη έγινε. Τι κάνετε ρε εκεί πέρα, Περιμένω το πεθαμένο. Γιατί από το φωταγωγό και έφυγες, δεν μπορείς να μου πεις τα κλειδιά. Πέθανε ένας ξαφνικά. Ναι κύριε Δημήτρη. Πάμε στο. Σε δάγκωνε. Με δάγκωνε. Να κάτι δαγκονιές. Γιατί σε δάγκωνε? Ούτε ο σκύλος δεν δαγκώνει έτσι. Ούτε οι σκύλοι δεν δαγκώνουν έτσι. Αυτός Γιατί είχε σε πολύ δάγκωνε? δόντι. Είχε ένα δόντι, αλλά έκανε για 15 δόντια. Ένα δόντι έχει. Ένα δόντι έχει. Ο μονοδόντης νεκροθάφτης και αντιπρόσωπος και μαζοχιστής. Αστρελωτά κυρία μου. Πού να τους βρεις αυτούς τους ρόλους? Άντε να διδάξει το πίνο, παίξει τη γυναίκα. Δεν παίζει. Αυτό είναι η τηλεόραση. Έχει πρωταγωνιστεί τον άνθρωπο. Εμείς είμαστε ηθοποιοί. Όταν είναι ο κανονικός άνθρωπος, τι να κάνει ηθοποιό?